Η NASA θέλει να πραγματοποιήσει ένα μοναδικό πείραμα, εκτοξεύοντας τρεις πυράβλους, κατά την ολική έκλειψη ηλίου στις 8 Απριλίου. Έκλειψη ηλίου ονομάζεται το φαινόμενο κατά το οποίο η σελήνη παρεμβάλλεται ανάμεσα στον ήλιο και τη γη, με αποτέλεσμα ορισμένες περιοχές του πλανήτη μας να δέχονται λιγότερο φως από ό,τι συνήθως. Καθώς οι ακτίνες του ήλιου μπλοκάρονται, οι άνθρωποι έχουν την ευκαιρία να δουν το φλογερό στέμα του. Στόχος του πειράματος της NASA είναι να μελετήσει τα αποτελέσματα της ηλιακής έκλειψης στην ιονόσφαιρα της Γης. Η ιονόσφαιρα είναι το στρώμα της ατμόσφαιρας της Γης, που χαρακτηρίζεται από τη μεγάλη παρουσία ιόντων που προκαλούνται από τον ιονισμό των μορίων του αέρα λόγω της ηλιακής ακτινοβολίας. Οι ειδικοί λένε ότι κατά τη διάρκεια μιας ηλιακής έκλειψης, η ξαφνική πτώση του ηλιακού φωτός μπορεί να προκαλέσει αλλαγές στην ιονόσφαιρα. Αν σκεφτείτε την ιονόσφαιρα ως μια λίμνη με μερικούς ήπιους σχηματισμούς πάνω της, η έκλειψη είναι σαν ένα μηχανοκίνητο σκάφος που ξαφνικά σκίζει το νερό, είχε δηλώσει ένας ερευνητής. Αυτές οι αλλαγές στην ιονόσφαιρα μπορούν ενδεχομένως να επηρεάσουν τόσο τις ραδιοφωνικές όσο και τις δορυφορικές επικοινωνίες. Μέχρι τώρα, οι επιστήμονες δεν γνωρίζουν πολλά για τις αλλαγές που προκαλεί η έκλειψη μεταξύ της ανώτερης και της κατώτερης ατμόσφαιρας της Γης. Γι' αυτό το λόγο, η NASA θέλει να στείλει τρεις πυράβλους στη σκιά της έκλειψης, για να μελετήσει καλύτερα τις αλλαγές. Οι πύραυλοι θα εκτοξευτούν από την εγκατάσταση Wallops της NASA. Ο πρώτος πύραυλος θα εκτοξευτεί πριν από την έναρξη της έκλειψης. Ο δεύτερος πύραυλος θα εκτοξευτεί κατά τη διάρκεια της έκλειψης και ο τρίτος πύραυλος μετά το τέλος της. Με την εκτόξευση των πυράβλων, η NASA θέλει να δει αν οι διαταραχές ξεκινούν από το ίδιο υψόμετρο και αν το μέγεθος και η κλίμακα τους παραμένουν τα ίδια. Μετά την ολοκλήρωση αυτού του πειράματος, ο οργανισμός προτίθεται να αναλύσει τα δεδομένα που συλλέχθηκαν για να κατανοήσει καλύτερα τις επιπτώσεις της ηλιακής έκλειψης στην ιονόσφαιρα της Γης. Αυτή η ανάλυση θα μπορούσε να οδηγήσει σε νέες ανακαλύψεις σχετικά με την αλληλεπίδραση μεταξύ του ήλιου και της Γης, που θα μπορούσε να βοηθήσει στην πρόβλεψη των καιρικών συνθήκων στο διάστημα. Επιπλέον, η NASA μπορεί να χρησιμοποιήσει τις πληροφορίες αυτές για να βελτιώσει τις τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται για την επικοινωνία και την πλοήγηση στο διάστημα. Τέλος, αυτή μπορεί να είναι η αρχή για μελλοντικές αποστολές και πειράματα που θα βοηθήσουν στην περαιτέρω εξερεύνηση της ιονόσφαιρας και του τρόπου λειτουργίας της κατά τη διάρκεια των ηλιακών εκλήψεων.